32. Φέρε ένα καροτσάκι, ρε. Θα κάνω λίγο λάθος. Τραβάει βίντεο. Πάρε το δεστρίκι στις γωνίες, ρε. Φέρε λίγο το μυστρίο, ρε. Να κάνει λίγο φιλιά το άσπρο μαλακό. Να πάμε και λίγο ασβέστη μέσα. Χτύπατε να λίγο, όπως κάνουν μπρος πίσω. Για να κάτεψουν να λίγο. Για να είσαι άνθρωπο τώρα. Γιατί εσύ δεν είσαι ο άνθρωπος. Φέρ' τα γάντια. Φέρ' τα δικά μου. Φέρ' εγώ πάνω κάνω το χιονά θα πω... Φέρ' τα χέρια, φέρει. Άντε λίγο λέγεται το άβατες, θα ξεκαπήσω. Κάμε μέρα. Κάμες τώρα, πήρε το να χτυπάει. Μωρό μου καλησπέρα. Πού είστε, εδώ να λύσει τι γίνεται, μπορούμε να βγούμε. Αποκλειστικά. Πού είστε τώρα, στο περιοδικό. Τι λέει, χιονίζεις το κοντογράφο. Το πιάσε. Γράφω. Με ποιο πάλι καφέ. Με ποιο πάλι καφέ. Δεν με λες. Μάγιο.